The power of the dark side. Με το ίδιο θέση καθίσαμε, δες, απέναντι δεξιά είχα το Μάνο, δίπλα μου τον Δημήτρη. Ισχύει. Μαλάκα, μας κάνει ψυχολογικό πόλεμο. Education and faith must follow our mandates. Children will learn obedience. Shape them young, and they're ours for life. Teach the children. Give them first communion, and we will let you out. No, I'm on the foreground, Doc. Damn dude. Αυτή με νευριάζει, δείτε με. Αυτή εδώ, δες λίγο. Αλέξανδρε, πού είσαι, δες λίγο. Μαλάκα! Άντε κάνεις! Μαλάκα, έτσι πάνω μου! Όχι ρε μαλάκα. Α, έχεις. Φύγετε, φύγετε! Πήγαινε! Τι μάρα. Βοηθώνε ρε μαλάκα πάνω, πίσω, μίλα ρε μαλάκα. Παιδιά με έχουν βρει, με ψάχνουνε. Φύγε, φύγε. Μαλάκα, φύγε. Μαλάκα, εσύ είδες έτσι στην μεγάλη δουλειά. Σε κυνηγάει η δουλειά. Μίτσο, μην εκεί που είσαι εδώ. Μην βγείτε, βγαίνει άλλο το προϊόν, μην βγείτε εσείς οι δύο. Βγείτε. Όχι ρε μαλάκα, πάνω μου την έφερε ρε μαλάκα. Τι γαμίσατε, τι γαμίσατε. Τι γαμίσατε. Πού είναι γάμο το Θεό που έλα ρε μαλάκα. Τι γαμίσατε. Μαλάκα, είναι η το πληρώνει. Λάζαρε, έλα σε μένα. Σε μένα, εδώ, Λάζαρε. Εδώ μέσα, θα ανοίξεις, Τον Μαρσέλο σου φέρσε. Let me help. Tell me what you see. Σε σάχινε, παιδιά. Ναι. Το σκύβει, ρε μαλάκα, να είμαστε σκύβει. Έριξα το σκύβει, παιδιά. Παιδιά, πρέπει να βγούμε να ανάψουμε το ρεύμα, δεν γίνεται. Το είπαν το πιο πριν. That's το είπαν, του λέει, περί μαλάκα. Voice to order. Κάτσε και θα κάνει βόβρα, μαλάκα. Θα κάνει εγώ αυτό εκεί μέσα. Μαλάκα, τόσο ρε κύψα, πώς θα ανάψεις το ρεύμα, ρε μαλάκα. Το έχω κάνει αυτό, ρε μαλάκα. Πού το ξέρω, το έπαιζε, μαλάκα. Κρύψου, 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 κρύψου! Κρύψου, κρύψου, Δημήτρη!
Για πάτα G. Τι πρέπει να κάνουμε ρε? Α, εδώ ρε παιδιά, ελάτε εδώ. Εδώ. Φύγε! Τι μαλάκα! Αλέξα, δεν ακούω τι λες ρε φίλε. Με κυνηγάει το τέρας.